Καλέ, προχθές βγήκα ραντεβού στα Τυφλά. Άντε ρε εσύ. Ναι, δεν σου το είπα. Και τι έγινε? Ωραία, κοίτα, ωραία περάσαμε. Έτσι γελάσαμε. Αλλά ρε παιδί μου αυτός, πώς να σου το πω τώρα, ήταν πολύ όμορφος. Πολύ όμορφος. Όχι, πολύ όμορφος. Ξέρεις, ήταν αυτός ο τύπος ρε παιδί μου που τον βλέπεις και κατευθείαν καταλαβαίνεις ότι είναι πάνω από τα κυβικά σου. Πολύ όμορφος, πολύ cool, πολύ άνετος. Ξέρεις, ξύρισκεις. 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 Ναι καλέ, ξύρισκεις, γιατί εσείς πώς το λέτε. Αυτός ρε παιδάκι μου που είναι πολύ όμορφος τόσο που προκαλεί δέος. Καλά, πες εσύ τώρα ας πούμε ότι βγαίνεις ραντεβού με τον Τζορτζ Κλούνι. Αυτά είναι, αυτά. Να. Υποθετικά λέμε τώρα, έτσι φαντάσου. Θα βγεις, θα πεις ωραίος, αλλά ξύρισκεις. Ο Τζορτζ Κλούνι ξύρισκεις. Πολύ. Πολύ ξύρισκεις. Αυτό ακούγεται σε ρώσικη επαρχία. Εγώ δεν το είχα ξανακούσει. Τι σημασία έχει μωρέ, τι σου λέω κι εγώ. Ποιος παίζει εδώ? Εσύ έπαιζες, εσύ. Α, εγώ. Ναι. Περίμενε. Κοίτα. Ξύρισκεις. 800 βαθμοί.